Τα υλικά της συνταγής είναι μια προσφορά των υπεραγορών Carrefour. Πραγματικές προσφορές στα Carrefour. Η εκπομπή περιέχει τοποθέτηση προϊόντων. Όλα Μύκος, όλα Ισπάνια, όλα Εμιλία. Εμιλία μου, καλώς όρισες. Ευχαριστώ πολύ. Καλά, καλώς όρισες ή καλώς όρισες. Γιατί εδώ που είμαστε είναι γεγονός καλώς όρισαμε και δυο. Ναι, έτσι. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καλά, συγχαρητήρια για την ωραία σας εκπομπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ ωραία. Τιμή μου να με καλέσετε να φτιάξω. Παίρνουμε και έξιμα τώρα, καταλαβαίνετε. Να φτιάξουμε την παραδοσιακή πάγια. Την Εμιλία σήμερα, επειδή αν έχετε καταλάβει καλά και από την κορποστασιά και από το στυλ τέλος πάντων, μας φέρνει κοντά στην Ισπανία. Γιατί ξέρει από Ισπανικά, ξέρει από Ισπανικό φαγητό και μάλιστα από την Νότια Ισπανία. Ναι, έχω σπουδάσει στην Ισπανία. Ήμουν πολύ τυχερή να βρεθώ στην Ισπανία για να σπουδάσω. Έχω σπουδάσει φλαμέγκο Μαδρίτη. Μετά πήγα σε Σεβίγια, έχω κάνει το προφεσόρ de flamenco. Πράγματι, και θα δούμε τι άλλο έχει κάνει και θα μας τα πει. Λοιπόν, θα φτιάξω όμως την παέγια, σωστό το λέω? Παέγια, όχι παέλα. Όχι παέλα. No παέλα, παέγια. Θα φτιάξουμε την παέγια από τη Σεβίγια ή τη Σεβίλη, να το πούμε καλύτερα. Ναι, ξέρω και εγώ. Ακριβώς, έτσι όπως την έχει διδαχθεί από άνθρωπο, από γυναίκα Ισπανίδα. Ήταν η γυναίκα μιας δασκάλας μου, της Αδέλας, και μ' αρέσει όταν πάω σε μια χώρα να μαθαίνω και τη συνταγή. Είναι όπως μιλήσαμε προηγουμένως για την κάθε χώρα. Γι' αυτό είσαι εδώ σήμερα, για να μας δείξεις γιατί. Έχουμε κάνει, αγαπητοί μου φίλοι, ισπανική παέλα, αλλά σας την έχω κάνει όταν είχα επιστρέψει από τη Βαρκελόνη. Αντιλαμβάνεστε, βόρεια, η Σεβίλη είναι νότια και είναι διαφορετική. Κάπως διαφορετική τέλος πάντων, ναι, αλλά θα τα δούμε όλα στη συνέχεια. Γι' αυτό πάμε να δούμε τα υλικά τα οποία θα χρειαστούμε για σήμερα. Μιλία μου, θα χρειαστούμε ελαιόλαδο. Έτσι. Έχουμε σάφρον, ο κρόκος δηλαδή. Έχουμε καρύ, αλάτι, πιπέρι, σκόρδο και καυτερή πιπεριά προς το παρόν. Έχουμε γκρεμμυδάκι φρέσκο και κρεμμύδι κόκκινο, ξηρό. Έχουμε ντομάτα, έχουμε κρασί, πιπεριές. Έχουμε μανιτάρια, καλαμάρι, γαριδούλες, μύδια και μπακαλιά. Και επίσης έχουμε φρέσκο κόλιανδρο για το τέλος και γλυκολέμονο. Πολύ ωραία. Πάμε να αρχίσουμε. Πάμε να αρχίσουμε. Βάζουμε καταρχήν το ελαιόλαδό μας. Εγώ το λέω, αλλά βασικά εσύ μαγειρεύεις. Εγώ θα σε βοηθώ τώρα δηλαδή. Θα μου πεις ποιο θα σταματήσω στο ελαιόλαδο. Βάζουμε. Αρκετό ελαιόλαδο. Γιατί όπως μου έχεις πει είναι λαδερόν το φαγητό αυτό. Ναι, ορισμένοι νομίζουν όταν φτιάξω εγώ παέγια, διότι έτυχε να φτιάξω για φίλους μου πριν 2 μέρες και ήταν κάπως το ρύζι, μου είπαν ότι έπρεπε να είναι πιο ομό. Πιο ομό. Κοιτάξτε, είναι γεγονός ότι πρέπει να γνωρίζουμε όλοι ότι κάποια πράγματα πρέπει να τα ξέρουμε το σωστό τρόπο. Απλούστατα δεν ρωτάμε να μάθουμε. Και μετά τι έχουμε, μια λαθασμένη εντύπωση για ένα ξύχρονο φαγητό. Και όμως το ρύζι πρέπει να είναι λαδερόν. Μπράβο. Και ψηκαλά ψημένο. Εγώ ξέρεις τι κάνω, επειδή το τηγάνι μας είναι ζεστό, ετοιμάζω τα υλικά εδώ. Εντάξει, πρέπει να βάλουμε τα καρικεύματα όμως στο λάδι. Δεν θα κάνουν τώρα. Όχι, πρέπει να βάλουμε για να πάρει μυρωδιά το λάδι. Ωραία, ακούστε, μυρωδιά το λάδι. Να χαμηλώσουμε λίγο την φωτιά. Το έχουμε ήδη χαμηλώσει. Έχει μάθει ο κόσμος να βάζει στα ψαρικά. Δηλαδή να βάζει τα διάφορα καρικεύματα στα ψαρικά. Εμείς το βάζουμε στην Ισπανία, το βάζουμε στο λάδι. Και είναι το πιο σωστό που τα λέμε. Και μετά συμπληρώνεις αν θέλεις πιο πολύ. Μπράβο. Ρίχνουμε τα καρικεύματά μας, αλλά όπως είπε και η Εμιλία, αν χρειαστεί να μετά αργότερα τέλος πάντων θα το κάνουμε. Θα βάλουμε και λίγο πιπέρι τώρα ή αργότερα? Ναι, να βάλουμε και το πιπέρι. Θα βάλουμε και το πιπέρι. Βλέπεις, άρχισε να μυρίζει ωραία. Και αλάτι, ανάλογο. Μπράβο, μυρίζει όντως ωραία. Και εγώ έχω έτοιμα τα κρεμμύδια και το κρεμμύδι το οποίο θα ψιλοκόψουμε.
Και δεν πρέπει να ψηθεί πολύ το κρεμμύδι για να μην καεί μετά που θα μπουν τα ψαρικά. Βέβαια. Άρα καλά κάναμε και χαμηλώσαμε την ένταση της θερμοκρασίας για να έχουμε σωστή θερμοκρασία. Να μαλακώσει δηλαδή το κρεμμύδι. Έτσι δεν είναι? Ναι. Και αγαπητοί μου φίλοι, πού αλλού εδώ στην παραλία νομίζω ότι καλύτερο να φτιάξουμε τη σημερινή μας την παέγια όπως την ξέρει η Εμιλία. Έτσι. Ακριβώς. Λοιπόν, είναι ώρα να ρίξω. Ναι, είναι ώρα να ρίξουμε τα κρεμμύδια. Πάμε. Τέλεια. Γίνονται όλα πολύ γρήγορα, Χρήστο μου. Δεν περιμένουμε αρκετή ώρα. Είμαστε εντάξει ή θέλουμε για άλλο κρεμμύδι? Είμαστε εντάξει. Ωραία. Και τα μανιτάρια. Έτσι. Τα μανιτάρια το κόψουμε. Πολύ λεπτές δηλαδή. Πολύ λεπτές. Και να ψηθούν και να απλώσουν καλύτερα σε όλη την παγίδα. Γιατί πρόκειται για ένα, να το πούμε, πιλάφι, το οποίο όλα τα υλικά πρέπει να απλώσουν παντού. Και πιπεριές, πράσινες, κόκκινες, κίτρινες. Άρα θα ρίξουμε όλα μέσα. Όλα μαζί. Ωραία. Ακόμα και με τις πιπεριές. Οι πιπεριές μας πάλι το ίδιο. Σελωρίδες. Για να δούμε. Τι ωραία να έχεις κάποιος να ανακατεύει το τηγάνι και εσύ απλά να κόβεις τα υλικά. Και πιπεριές χρησιμοποιούμε πολλά τα χρώματα. Ναι. Ωραία. Και πράσινη και κόκκινη έχουμε εδώ. Και καυτερή πιπεριά. Και καυτερή μαζί πιπεριά. Να ξέρεις, μ' αρέσουν όλα αυτά που λες τώρα. Γιατί φαντάζομαι και το σκόρδο θα το ρίξουμε μέσα. Τώρα θα αυξήσω τη θερμοκρασία γιατί έχει κατέβει αρκετά τώρα. Αλλά μέχρι να τα κόψουμε όλα αυτά, όλα θα είναι έτοιμα. Λοιπόν, και όταν έφτασε την πρώτη φορά την παέγια, πόση εντύπωση σου έκανε? Εγώ είμαι λάτρης στο ψαρικό. Ποτέ δεν έφαγα κρέας, οπότε μου άρεσε πάρα πολύ. Και ξέρεις, στην Ισπανία είναι άφθονη αλία, αλλά όταν έφαγα παέγια από Σεβιλιάνα, ήθελα αμέσως να μάθω πώς γίνεται. Μπράβο, αυτό σου λέω, γιατί είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι γεγονός ότι, είπαμε ότι κάθε σπίτι το φτιάχνει και δεν τρώμε ένα φαγητό. Όμως αν το φάμε από την, πραγματικά από την βάση εκεί που φτιάχνει το φαγητό, νομίζω ότι δεν χρειαζόμαστε άλλα φαγητά. Εν τω μεταξύ, η φίλη μου η Εμιλία με κάνει και νιώθω έτσι λίγο άβολα, γιατί όταν κόβω την βλέπω πάνω ψηλά και αντιλαμβάνεστε τι γίνεται. Άστα, δεν θα μιλήσω παραπάνω. Δεν θα χορέψω το φλαμέγκο με τα κονιά. Ναι, δεν γίνεται. Και καυτή μεριά που δες. Δεν θέλουμε και την καυτή. Ωραία, έχουμε ξηρή, μπορούμε να ρίξουμε και φρέσκα φυσικά πιπεριά, έτσι δεν είναι? Ωραία. Μόνο η πιπεριά και το σκόδο που έχεις βάλει μέσα είναι τα αγαπημένα μου υλικά. Άρα ρίξαμε όλα τα υλικά μέσα. Τα λαχανικά. Και τώρα φαντάζομαι ήρθε η ώρα να ρίξουμε τα ψαρικά. Θα αρχίσουμε από το καλαμάρι. Καλαμάρι μπορεί να ψηθεί λίγο πιο πολύ. Βοηθάς λίγο. Ωραία. Το καλαμάρι είναι χρειάζεται τη ελαφρύ ψήσιμο λίγο περισσότερο από τα υπόλοιπα. Έχουμε εδώ τον μπακαλιάρο, έχουμε εδώ τις γαρίδες και έχουμε και τα μύδια. Πάντα χρησιμοποιούν τον μπακαλιάρο σαν πρώτο ψάρι στην παέγια. Ναι. Και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για άλλα είδη ψαριών, δεν είναι μόνο γαρίδες και μύδια, μπορούμε να βάλουμε και αστακούς και οτιδήποτε άλλο έχουμε στη διάθεσή μας και ειδικά μας αρέσει. Όταν είναι φρέσκα είναι ακόμα πιο ωραία, λέμε, έτσι δεν είναι? Εντάξει, να το πούμε και αυτό. Εμείς όμως θα αρχιστούμε με ποιότητα να πω κατευθυμένη, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι κακό, όμως αντιλαμβάνεστε το τι μπορεί ο καθένας να χρησιμοποιήσει, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, τώρα φαντάζομαι θα βάλουμε τον μπακαλιάρο τώρα για να ψηθεί και αυτός, το οποίο δεν χρειάζεται και υπερβολικό ψήσιμο. Ας πούμε τέτοια κομμάτια, γιατί μου έχεις πει μεγάλα κομμάτια. Μεγάλα κομμάτια. Είναι γεγονός ότι έχω φάει την παέγια, όπως σου έχω πει, στην Βαρκελόνη και δεν θα τη συγκρίνω φυσικά με την τουριστική αν θέλεις, περιοχή, η οποία αντιλαμβάνεσαι τι γίνεται. Πάει κάπου σε μια ταβέρνα όμως, κάπου σε τα πλέον. Το ζήτησα, το έψαξα και το έμαθα. Και πραγματικά έχω επισκεφτεί 3 φορές και πήγα στο ίδιο σημείο γιατί μου άρεσε. Πραγματικά. Έχει μια καλή παέγια. Ναι, αυτό λέω. Και φυσικά, αφού περιμένουμε έτσι, ανακατεύουμε σιγά σιγά το ψαράκι για να μην πιάσει. Μπράβο. Οι φίλοι σου εδώ το απολαμβάνουν όταν φτιάχνεις παγιά. Φαντάζομαι ότι σου ζητώ φτιάξε με παγιά. Θέλουμε όμως, υπάρχουν και κάποιες λύσεις για την παγιά, Χρήστο μου, να το πούμε. Να το πούμε. Όταν
Υπάρχουν ρύζια τα οποία είναι έτοιμα στην αγορά, σημαίνα που έχουν μέσα ήδη τα καρυκεύματα, το χάρι, το σαφράν, που μπορείς να ψήσεις μόνο τα ψαρικά με τα πιπέρια και τα κρεμμύδια όλα αυτά και να προσθέσεις σε 5 λεπτάκι σε την παέγια. Οπότε το κάνουμε γι' αυτό. Καταλάβετε, κάνουμε γι' αυτό. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Αλλά να το πω, παραδοσιακός τρόπος είναι αυτός που κάνουμε. Στο τηγάνι και μετά στο φούρνο. Μεγιώνουμε στο φούρνο. Ωραία. Και να πούμε ειδικό τηγάνι, παρακαλώ. Τηγάνι θέλουμε τηγάνι το οποίο μπαίνει στο φούρνο. Είναι πολύ βασικό αυτό και ευτυχώς έχουμε το τηγάνι μας. Έτσι δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Μια χαρά είναι το τηγάνι. Να ρίξουμε τα μύδια. Να ρίξουμε και τα μύδια. Λοιπόν, μύδια βλέπεις, ρίχνουμε αυτή την ποιότητα των μυδιών. Φυσικά είναι ωραίο και με το κέλυφος, γιατί αφήνει και τη γεύση μέσα και τη μυρωδιά. Βλέπεις, εγώ τα πλώνω παντού. Αν θέλει να γίνει πιο πικάντικο το φαγητό μας, προσθέτουμε και πάνω στα μύδια λίγα καρυκεύματα. Εννοείται. Σωστό. Και μπορεί να το κάνουμε μετά φυσικά. Και λένε και οι Ισπανοί ότι χρειάζονται γερά στομάχια για να τρως τα φαγητά τους, διότι είναι πολύ spicy. Κοιτάξτε, να σου πω κάτι. Είναι γεγονός όταν ρίχνεις μαχαρικά στα φαγητά, θέλει κάποια στομάχια, κάποια στομάχια δεν τα δέχονται. Όμως ξέρουμε πολύ καλά τι γεύση και τι μυρωδιά μας αφήνουν όλα αυτά τα υλικά. Τώρα, θα τα ψήσουμε εδώ. Κατά κάποιο τρόπο να πάρουν μια βράση. Έτσι, δεν θα τελειώσει το ψήσιμό τους. Όχι. Ωραία. Και φαντάζομαι, θα τα βγάλεις τα ψαρικά. Θα βάλουμε τώρα το κρασί. Το κρασάκι. Ωραία. Ζύγουμε με κρασάκι. Ζύσουμε το κρασί. Να το εδώ, λευκό κρασί. Και τα αφήνουμε να πάρουν βράση. Ναι, πρέπει να ψηθούν, να πούμε στους ότι πρέπει να δούμε να κοκκινήσει λίγο περισσότερο οι γαρίδες. Και μετά, βλέπουμε τις γαρίδες. Να σας πω κάτι, είμαστε και λίγο έτσι σε εξωτερικό μέρος και τα κάνουμε τα πράγματα έτσι λίγο πιο, να το πω όχι σύντομα, απλά η θερμοκρασία εδώ αντιλαμβάνεσαι ότι είναι διαφορετική και θέλουμε περισσότερο χρόνο. Απλά πρέπει να εξηγούμε στον κόσμο για να το κάνουμε σωστά. Και έτσι πρέπει να είναι. Το καλό φαγητό θέλει το σοκάρισμα του και το σωστό ψήσιμο. Με το χρώμα του. Συμφωνείς? Δεν μπορούσε να μην συμφωνήσει φυσικά, να μην τα λέμε και αυτό. Λοιπόν, ωραία, τα ανακατεύουμε. Βλέπετε πως εργάζονται οι κυρίες στην κουζίνα, προσεκτικές και με το κουτάλι και όλα αυτά. Ενώ εμείς οι άντρες, τάκ, από κάτι δεν έχουμε το ψάρι και δεν θέλω να γιέσει. Ναι, βεβαίως. Να το πούμε γι' αυτό. Το ψάρι ειδικά, ο μπακαλιάρος που έχουμε προσθέσει και οτιδήποτε σχετικό ψάρι ψήνουμε αλλού, όταν ανακατεύονται με υλικά πρέπει να είστε προσεκτικοί για να μην σπάνε. Γιατί θα σπάσει. Ψήνεται πάρα πολύ εύκολα και σπάει. Εμείς θέλουμε να το διατηρήσουμε τον όγκο του όπως το βάλουμε μέσα. Ωραία. Τώρα πρέπει να περιμένουμε λίγο για να απορροφήσει το κρασί. Να το απορροφήσει, να εξατμιστεί λίγα πολλά. Ωραία. Και έχουμε ντομάτα φρέσκια τριμμένη. Τριμμένη ντομάτα πάντα φρέσκα. Μας έχει απομείνει μόνο το ρύζι από ό,τι αντιλαμβάνομαι και φυσικά τέλος θα βάλουμε τον κόλιαντρο. Όμως να εξηγήσουμε λίγο για το ρύζι εδώ. Το ρύζι λογικά και σωστά θα ήταν να το βάλουμε ομόμεσα. Ναι, διότι θα ψηθεί μετά στο φούρνο. Μάλιστα. Ξέρω πολύ καλά, είναι ένα ειδικό ρυζάκι που χρησιμοποιεί στην Ισπανία. Και το μικρό, έτσι που απορροφάει πιο. Είναι περίπου όπως την παραδοσιακή σούπα που κάνουμε εμείς από κολέμπο. Το γλασέ. Το ρύζο γλασέ. Και μην πει κάποιος ότι δεν πέτυχε την πάγια του, γιατί η πάγια δεν είναι σπυρωτή. Είναι κάπως έτσι υπάρχει μια υγρασία μέσα. Λαδερή. Έτσι. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε, μπράβο, ρύζι τύπου γλασέ. Καλύτερα. Για να το ακούν οι φίλοι μου για να μην κάνουν παράπονο ότι είναι λαδερή παΐγια μου. Θες να πεις και στη κάμερα για τους φίλους που παρακολουθούν στην Ισπανία, πες τα ισπανικά σου να τα ακούσει. Δηλαδή είναι καταπληκτικά. Θα πούμε στον κόσμο πρώτα ότι τον Ιούλιο θα βρισκόμαστε στην Ισπανία για σεμινάρια, όπως κάθε χρόνο παρακολουθάει η ομάδα μου, Φλαμέγκο. Και εφόσον έχουμε και την δορυφορική, να χαιρετήσω τους φίλους μου. Αυτή είναι η κάμερα μου. Ορίστε. Hola mi queridos amigos españoles, ¿cómo estás? Extraño mucho. Besos de Chipre. Κατάλαβα λίγα πράγματα, αλλά τέλος πάντων, μήπως πεις οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία, τα λες πάρα πολύ ωραία. Πόσες χρόνια κάνουμε στις σπουδές? Ήμουν 3 χρόνια στη Μαδρίτη και μετά πήγα 2 χρόνια σε Βίγια, αλλά για 8 χρόνια πήγαινε έρχομαι για τον προφεσόρ. Άρα αντιλαμβάνεστε. Λοιπόν, προχωρούμε. Έχουμε τελειώσει τώρα, πρέπει να ακολουθήσει η ντομάτα. Να ακολουθήσει ή να βγάλουμε τα ψερικά? Όχι, πρέπει να μην πει. Ό,τι πει ο προφεσόρος.
Ορίστε. Όχι στην παΐλια. Ναι. Προσπαθώ. Προσπαθώ, καταλάβατε, ήρθαν όλοι. Λοιπόν, να πούμε κάτι εδώ ότι δεν βάζουμε φρέσκια ντομάτα κομμένη μέσα στην παΐλια και από ό,τι μου έχει πει η Ισπανή δεν χρησιμοποιούν τη φρέσκια ντομάτα κομμένη. Όχι, απλά η τριμμένη. Δεν είναι όπως τα μεξικάνικα, απλά πρέπει να είναι τριμμένη για να γίνει σάλτσα. Σάλτσα, ναι, σαν σάλτσα. Πάρα πολύ ωραία. Είναι έτοιμο. Ωραία. Τώρα, ο λόγος που βγάζουμε, φαντάζομαι, θα σε βοηθήσω εδώ. Φαντάζομαι, θα βάλουμε όλα τα ψαρικά. Ναι. Λοιπόν, βγάζουμε τις γαρίδες και τα μύδια, τουλάχιστον. Μόνο τις γαρίδες και τα μύδια. Ωραία. Και ο λόγος που τα βγάζουμε είναι για να τα τοποθετήσουμε πάνω, έτσι, πάνω από το παΐλια μας και να ακολουθήσει το ψήσιμο, γιατί θέλουμε να το στολίσουμε κιόλας. Η ομορφιά είναι να στολιστεί. Γι' αυτό στολίζουμε, αν μας έχει μείνει καμιά, να τες εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα, το επόμενο βήμα είναι να προσθέσουμε το ρύζι. Ναι. Το ρύζι. Πάμε για το ρύζι. Ορίστε. Πάρτε το κουτάλι της. Ωραία, ρίχνουμε το ρύζι. Το ρύζι θα πούμε εδώ, επειδή είναι, αντιλαμβάνεστε, εκπομπή που τα κάνει από την αρχή μέχρι το τέλος, για να μην έχουμε, και μπορεί να γίνει και έτσι φυσικά, να μην πούμε ότι δεν γίνεται, το έχουμε μισοβράσει για να επιταχύνουμε το ψήσιμο. Όμως, είπαμε ότι στην προκειμένη περίπτωση θα το ψήσουμε έτσι, θα το ανακατέψει η Εμιλία τώρα, θα δει αν θέλει ακόμα λίγο σάφρον, ακόμα λίγο κάρι, αλάτι και πιπέρι, διορθώνει στη γεύση με λίγα λόγια, εδώ, και τότε τοποθετούμε όλα τα ψαρικά που έχουμε βγάλει στο πάνω μέρος και θα μπει στο φούρνο μέσα για 20 περίπου λεπτά, 180 βαθμούς για 20 περίπου λεπτά, έτσι όπως είναι με το τηγάνι, και θα δείτε στη συνέχεια τι θα κάνουμε. Εδώ χρειαζόμαστε τίποτα άλλο. Αν θέλουμε να γίνει πιο ναι. Μπορούμε να βάλουμε λίγο σαφράνι, λίγο. Πρέπει να δοκιμάσεις, Χρήστο, να σου πεις πώς είναι. Το πιπέρι, το τρώω πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ ωραίο. Το πιάνει. Αλάτι έχουμε. Βεβαίως, νομίζω θέλει λίγο αλάτι. Να το ρίξω. Πάρα πολύ ωραίο. Λέγα να προσθέσουμε ακόμα λίγα μπαχαρικά. Μπαχαρικά, ναι, χρειάζονται τα μπαχαρικά. Και σαφρά, επειδή η ποσότητα είναι σχετικά μεγάλη, έτσι, θα ρίξω και λίγο κάρι. Λίγο νεράκι χρειάζεται, αλλά επειδή είναι ψημένο το ρύζι τώρα, μπορεί να με χασεις. Το μόνο το ρύζι θα βάζαμε. Ναι, σίγουρα θα βάζαμε για να ψηθεί το ρύζι. Και θα βάλουμε περισσότερο νερό για να ψηθεί. Θα κολυμπάει με λίγα λόγια και η αναλογία περίπου είναι ένα προς 2. Για κάποιους που δεν θέλουν να την κάνουν στο φούρνο, να πούμε ότι πάλι είναι ωραία να την φτιάξουμε στο τηγάνι. Ακριβώς, έτσι όπως είναι, όμορφα και ωραία. Και να μείνει στο τηγάνι. Να βάλω όμως λίγο νεράκι μέσα τώρα. Ελαφρό, έτσι λίγο. Πολύ λίγο. Πολύ λίγο. Διότι είναι ψημένη τώρα. Ναι. Όσο λοιπόν, θα μείνει στο τηγάνι και θα τη φάει ο κόσμος. Ακριβώς. Θες να την απλώσουμε τώρα και να τοποθετήσουμε έτσι όμορφα ωραία τα θαλασσινά μας. Είμαστε έτοιμοι. Εσύ ξέρεις πώς θα βάζεις ή να θέλει να βάλω εγώ. Όχι εντάξει. Η ίδια θέλει. Κοιτάξτε τι κάνει τώρα η Εμιλία. Είπαμε, η ομορφιά της παέλιας είναι το στήσιμο των θαλασσινών.